Και ήρθε η ώρα, κυρίες και κύριοι, της κατάδυσης του Τιμίου Σταυρού και της ανέλκυσής του από τους βουτυχτάδες. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε. Τι κι αν το κρύο ήταν τσουχτερό, αυτό δεν πτώησε σήμερα το πρωί πολλούς κατοίκους από το Ηράκλειο να παραστούν στην τελετή καθαγιασμού των υδάτων στο πλαίσιο των εορταστικών εκδηλώσεων για τα Θεοφάνεια. Πόσο δε μάλλον για τους θαραλέους βουτυχτάδες, 20 στον αριθμό, που βούτυξαν στα παγωμένα νερά του λιμανιού του Ηρακλείου για να πιάσουν το σταυρό όπως επιτάσσει το έθιμο. Με το τυπικό πρόσταγμα του Αρχιεπισκόπου Κρήτης και με τη φράση «Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε», και αφού αγιάστηκαν τα νερά της πόλης, ο νεαρός Τάσος Παπαμαστοράκης ήταν αυτός που κατάφερε τελικά να πιάσει πρώτος το σταυρό, λαμβάνοντας τα συγχαρητήρια του κόσμου καθώς και την ευλογία των ιεραρχών στη συνέχεια. Και το πνεύμα εν είδη περιστέρας ευεβαίου την τρομερή. Μάλιστα, ακολούθησαν στιγμές που για πρώτη φορά είδαμε στο Ηράκλειο, με τους βουτυχτάδες να τραγουδούν τον εθνικό ύμνο Συνοδεία Ιερέων, δημιουργώντας παράλληλα ένα κατανικτικό σκηνικό, αφού σήκωσαν και μια μεγάλη ελληνική σημαία. Και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρε ελευθερία. Και σαν πρώτα αντριωμένη χεροχέρε ελευθερία. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρε ελευθερία. Μόνο χαρά και ευλογία. Και με τον ήλιο και με τον ουρανό και με όλα τα... και με το πλήθος του λαού, των ανθρώπων μας, δόξα τω Θεώ. Το παρόν έδωσαν εκπρόσωποι των αρχών του τόπου και της πολιτικής ζωής, ενώ υπενθυμίζεται πως προηγήθηκε θεία λειτουργία καθώς και η ακολουθία του μεγάλου αγιασμού στις 7 το πρωί στον ιερό ναό του Αγίου Τίτου. Χρόνια πολλά σε όλες και όλους, καλή φώτιση και του χρόνου με υγεία, δύναμη και αισιοδοξία. Χρόνια πολλά. Μια από τις λαμπρότερες γιορτές της Ορθοδοξίας μας, τα φώτα. Ας ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά με υγεία, αγάπη, αλληλεγγύη και πάνω απ' όλα φώτιση που τη χρειαζόμαστε όλοι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και η επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος να φωτίσει και τους πολίτες αλλά ιδιαίτερα τους πολιτικούς και όλους τους ανθρώπους για να διαμορφώσουμε καλύτερες μέρες για την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό. Εύχομαι σε όλους να έχουμε μια καλή χρονιά, υγεία, αισιοδοξία, χαρά. Το 2019 να είναι ένα έτος αλλαγής, δημιουργικότητας. Όλοι πρέπει να προσπαθήσουμε. Τα πράγματα δεν αλλάζουν κατά την άποψή μου με μόνο κυβερνητικές, πολιτικές αλλαγές. Θέλει και ο κάθε άνθρωπος από το δικό του χώρο να βοηθήσει για να φτιάξουμε αυτό που αξίζει καλύτερα στην πατρίδα μας. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Η σημερινή μέρα ελπίζω να δίνει και εύχομαι να δίνει φώτιση, να θέτουμε ορθούς στόχους και να μας ευλογεί η Αγία Τριάδα να μπορέσουμε να τους υλοποιούμε.